Φάνηκε αυτό από την ιστορία με την υποχώρηση απέναντι στον απεργό πείνας Πάνο Ρούτσι, όμως συνεχίζει να επιτίθεται στα δικαιώματά μας και γι' αυτό βλέπουμε και βιώνουμε μια τεράστια επίθεση και στην εκπαίδευση. Σήμερα είμαστε εδώ και θα βρεθούμε στην κινητοποίηση που γίνεται στην Περιφερειακή Διεύθυνση, στο Πειθαρχικό Συμβούλιο, όπου καταθέτουν απολογητικό υπόμνημα 3 συναδέρφισσές μας, η Μαρία, η Βάσου και η Τζέννη, οι οποίες έχουν πέσει σε ένα φοβερό παράπτωμα κατά την κρίση του Υπουργείου Παιδείας και τις έχουν παραπέμψει σε πειθαρχικό ανθρώπους της πράξης και της τάξης στην πραγματικότητα, γιατί δεν προχώρησαν σε αξιολόγηση. Μέσα από το συλλογικό νου, αυτές οι 3 συναδέρφισσες, που είμαστε βαθιά περήφανοι και περήφανες για αυτές, μέσα από το συλλογικό νου λοιπόν πορευτήκανε, ακολουθήσαν την απεργία αποχή την προκηρυγμένη της Διδασκαλικής Ομοσπονδίας και είπαν ότι εμείς δεν θα υλοποιήσουμε το αυταρχικό αξιολογικό μοντέλο που θέλει να επιβάλλει η κυβέρνηση. Οι συναδέρφισσές μας αυτές δεν απολογούνται μόνες τους. Απολογείται σήμερα η τιμή όλης της εκπαίδευσης. Η τιμή όλης της εκπαίδευσης, η καρδιά όλης της εκπαίδευσης, ο κάθε δάσκαλος και η κάθε δασκάλα αυτού του τόπου χωριστά, είναι οι άνθρωποι αυτοί που δίνουν μια τεράστια μάχη για να κρατήσουν όρθια τα σχολιά. Αντί λοιπόν ο κόσμος αυτός να επιβραβευθεί, επιλέγει το Υπουργείο Παιδείας εδώ και 5 χρόνια να ανοίξει τεράστιο πόλεμο απέναντι στους εκπαιδευτικούς, να επεμβαίνει στο παιδαγωγικό και εκπαιδευτικό του έργο. Και γι' αυτό, εκτός τις πειθαρχικές διώξεις που έχουμε για τις 3 συναδέρφισσές μας στο Ηράκλειο, έχουμε και δεκάδες, εκατοντάδες μάλλον, άλλες πειθαρχικές διώξεις εκπαιδευτικών σε όλη την Ελλάδα. Λέμε όμως ότι με τα πειθαρχικά αυτά γράφεται μια ιστορία πάρα πολύ φωτεινή για τούτο τον τόπο. Είναι η ιστορία που θα σπάσει τα σκοτάδια πραγματικά που προσπαθούν να επιβάλλουν, γιατί ακολουθούν μέσα από το συλλογικό αγώνα, προσπαθούν ο κόσμος αυτός της εκπαίδευσης να δώσει ένα μάθημα προς όλους, προς όλη την κοινωνία, που λέει ότι εμείς θα συνεχίσουμε να αγωνιζόμαστε για το περιεχόμενο, θα αγωνιζόμαστε ενάντια στην κατάρρευση της δημόσιας εκπαίδευσης έτσι όπως την δρομολογούν και επιχειρούν να την ξεπουλήσουν στην πραγματικότητα. Το μήνυμα που στέλνει σήμερα το Ηράκλειο σε όλη την Ελλάδα είναι ότι θα νικήσει η εκπαίδευση που νοιάζεται για τα μορφωτικά δικαιώματα των παιδιών, που νοιάζεται για τις οικογένειες, που βλέπετε τι ακριβώς συμβαίνει όταν έρχονται κέντρα μελέτης ιδιωτικά έξω από τα σχολιά μας για να παραλάβουν παιδιά, γιατί είναι κλειστά τα ολοήμερα. Δίνουν λοιπόν ένα τεράστιο μάθημα και στέλνουμε ένα μήνυμα προς όλους τους υπουργούς και κάθε εξουσία ότι εμείς δεσμευόμαστε, ότι θα πάμε μέχρι τέλους αυτόν τον αγώνα, γιατί ο αγώνας είναι δίκαιος, γιατί ο αγώνας είναι αυτός που λέει, κρατάει το δάσκαλο, το πρόσωπο του δασκάλου, το ρόλο του δασκάλου ψηλά, και αυτός ο ρόλος είναι το νιάξιμο, το πραγματικό. Θέλουμε να αφήσουμε μια παρακαταθήκη με τον αγώνα αυτό στις επόμενες γενιές συναδερφισσών και συναδέρφων που έχουν να αντιμετωπίσουν ένα σχολείο διάλυσης, αποστέωσης, αυταρχισμού, που τους θέλει υποαμοιβόμενους, χειραγωγημένους και αυστηρά πειθαρχημένους. Δεν εκχωρούμε λοιπόν το ρόλο μας, τη συνθήκη εργασίας που ταυτίζεται με τα μορφωτικά δικαιώματα των παιδιών, σε καμία εξουσία, σε κανένα διευθυντή εκπαίδευσης, σε κανέναν υπουργό, σε κανένα διεθνή οργανισμό.